Τώρα εδώ θα δείτε το πειρατικό να βολτάρει. Του Ρεθύμνου. Ξεγαμάει τους τουρίστες, τσιμαδίζει. Μόνο Αθήνα ρε. Καλή φιλόξενη ανθρώποι και φτηνή. Κριτική μπουρδέλα, ακριβή και σε κοιτούν μόνο για τα λεφτά, γαμώ τον κόλο τους. Μόνο ρουντάριδες ρε. Η μουσική τους μάγανε. Τα μουνάκια μας έδωσα λίγο να φύγουνε. Φεύγουν τα καβλάκια. Και λεσβείες πρέπει να είναι. Φακαγιό. Κολοτρυπίδες. Και σιγά σιγά να φύγουμε κι εμείς.